Έχει λίγο ψωμάκι μέσα. Άσε. Θα φύγει από εκεί. Βγάζει τη γλώσσα. Δεν είναι αυτά. Τα δικά μου έπαιρνε. Δεν το έλεγε πιο μπροστά, ρε παιδιά. Δεν το λέγατε πιο μπροστά. Τι είπα ρε, βάζω το τιμές. Έλεγα τι να βρούμε για τον... Ησύχασε κιόλας, όχι τίποτα άλλο. Έτσι έκανα να βρω τι να τον κάνω για να ησυχάσει. Μέχρι τώρα που μείνει το ποτάκι, τι να κάνω. Κάνε μπάνιο τώρα, βρε, κάνε μπάνιο. Κάνε μπλουμ. Όχι εσύ. Κάτω στη Θανάση. Κάτω Θανάση. Θανάση κάτω. Εδώ έλα. Ας το παπάκι σου, το φοβάται. Γεια σου παπάκι, κάνε λίγο μπάνιο. Έλα. Κάνε μπάνιο. Μετά. Βούτα, κάνε μία βούτα. Να σε δούμε και θα σε βγάλουμε φωτογραφία. Βίντεο Νία. Κάτω. Ρία. Λαρίλα.